εσύ, αλλά αυτοί που κάνουν πως ακούνε, μα δεν νοούν αυτά που λες. Μένουν στο θυμικό τους και ερμηνεύουν όσα λες με βάση το εγώ τους. Και προσπαθούν κάθε στιγμή να σε παρεξηγούνε κι έτσι να νιώθουνε καλά με αυτά που ακολουθούνε, και θεωρούν πως μόνο αυτοί έχουν όρθει την κρίση κι ότι αντιλαμβάνονται την αληθή τη ρίση. Αυτά συμβαίνουν σήμερα στο χρονικό που ζούμε. Κοίτα, με βλέπουνε παντού, μα όμως δεν ορούμε. Γιατί τα μάτια μας του νου είναι μπλοκαρισμένα με 1002 χαράγματα, είναι φυλακισμένα και για να ελευθερωθούν πρέπει να προσπαθήσεις να πράττεις με τη λογική κι όχι με τις αισθήσεις.